5 χρόνια μετά το τέλος του Supernatural, η σειρά επιστρέφει ως κόμικ αυτή τη φορά. Η Dynamite Entertainment ανακοίνωσε πριν λίγο καιρό το Supernatural τεύχος 1 που κυκλοφόρησε ήδη. Το γράφει ο Greg Pak, γνωστός από Darth Vader και Planet Hulk, και το σχέδιο είναι του Enter Messias από Spider-Man The Lost Hunt. Κάθε τεύχος θα έχει εξώφυλλα από κορυφαίους καλλιτέχνες και photo cover με τους ίδιους του Jensen και Jared. Η ιστορία τοποθετείται μεταξύ πρώτης και δεύτερης σεζόν, ακριβώς μετά το θάνατο του John. Οι Sam και Dean είναι συντετριμμένοι, αλλά συνεχίζουν να κυνηγούν. Στο πρώτο τεύχος θα δούμε μια σειρά από μυστηριώδεις φωτιές που καταστρέφουν μια βιομηχανική πόλη. Οι Winchesters ερευνούν την Wintler Industries και ανακαλύπτουν κάτι πολύ πιο σκοτεινό από ό,τι περίμεναν. Στο δεύτερο τεύχος, τα αδέρφια μένουν σχεδόν άφραγκα και πάνε σε ένα καζίνο για να μαζέψουν λεφτά. Εκεί, ο Sam γνωρίζει μια μυστηριώδη γυναίκα που αποδεικνύεται Σιρίνα και το κυνήγι μετατρέπεται σε ψυχολογικό παιχνίδι εμπιστοσύνης. Στο τρίτο, θα δούμε τους Winchesters να ταξιδεύουν στην Μασαχουσέτη, όπου μια ομάδα LARPers έχει επιζήσει από ένα υπερφυσικό μακελιό. Οι δυο τους θα πρέπει να καταλάβουν αν οι φανταστικές αυτές μάχες έγιναν αληθινές. Κάθε ιστορία είναι αυτόνομη, όπως τα πρώτα επεισόδια της σειράς. Είναι η επιστροφή στο κλασικό Supernatural, όπου ο Dean και ο Sam κυνηγούν στην νύχτα της Αμερικής. Και ναι, τα προηγούμενα κόμιξ παραμένουν κάνον, με τη νέα σειρά να συνεχίζει ακριβώς το ίδιο σύμπαν. Έτσι λοιπόν, το Supernatural θα λέγαμε ότι δεν πέθανε ποτέ, απλώς περίμενε να ξυπνήσει μέσα από τις σελίδες ενός κόμικ.